διεθνής με την Πέδο. Το σούτ για τρεις θα τον ψάχνουμε. Από το βάθος του πάγκου. Βρακόπουλος. Θα πάρει το Σκαμπολαδάκο στη γωνία ο Ψάλτου. Παίρνει ο Στερκή. Όμορφος πάσα καλά και φάουλ. Ανταποδίδει ο Μίλαν Ψάλτου. Στη γωνία ο Ψάλτου. Το jump shoot για 3 πόντους. Βρακόπουλος. Πάντα πάλι του πάνει η Απολωνιάδα. Ψάλτου για 3. Είναι πάλι εύκολος. Μίλαν Ψάλτου. Στην πρώτη ομάδα στο κοντό. Ενώ της Αγίας Πασχέτες είχε 32 πόντους με 6 τρίποτα. Το επιπλέον το Μπέκος, Βρακόπουλος. Ό,τι παρέμεινε από το Ξενάκη. Ξενάκης, Ψάλτου και το καλάθι. 40. Βρακόπουλος. Κουτσός. Ψάλτου με τον Μπέκο. Το σούτ και το Πατάς, Μπέκος, Σαμαράς και Χαρτάς, η πεντάδα της Απολωνιάδας. Λαμπράκος παίρνει baseline. Στη γωνία ο Ψάλτου για 3. Ναι και πάλι εύκολος. Το σούτ είναι άστοχο από τον Μπέκο. Πήγα πάρει την ρεβάνς. Βρακόπουλος, καυτή παλιά, Ψάλτου. Εντυπωσιακό layup. Νόντας, στη γωνία ο Ψάλτου για 3. Ναι! Ραφαλής. Σαμαρά, βγήκε βοήθεια. Εντυπωσιακός το Ψάλτου στο φόρ. Και Σαμαράς. Ψάλτου. Περνάει την μπάλα. Το jump shoot με τα βλόρι παρανέμους. Δεν βιάζουν τον παίκτες του Ακαδικού. Οργανίζουν το χρονόμετρο. Δεν πρέπει να βιαστούν οι παίκτες της Απολωνιάδας. Το μπάρτο! Εκπληκτική φάση! Απίστευτη! Ο Μπέκος είναι άστοχος. Λαμπράκος. Ψάλτου. Κάθεσε! Ναι! 78-67. Και με αυτά τα καρφώματα από το Μίλαν Ψάλτου. Είναι άστοχος. Σαμόλης στο rebound. Πρώτη παλιά εφηδιασμού. Αλής, Κουτσός, Βρακόπουλος, ο Ψάλτου στη γωνία για 3. Και από εκεί όταν σηκώ. Πάντα ο Σαμόλης. Ενώ ο Τζανεντάκος επέστρεψε άρον-άρον αφού ο Δραδάκης δεν κατάφερε να ακολουθήσει τους ψηλούς του Ακαδικού. Προσπίηση και τώρα το σουτ για 3. Είναι άστοχο το Παπαλασσόπουλο. Μπερδεύτηκε, κράτησε λίγα την μπάλα. Ακόμα 8 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Ακαδικού. Βρακόπουλος πήγε να κάνει επίδειξη ψηλής τεχνικής. Η πάσα στον Ψάλτου. Πήγα στους άστους. Ψάλτου θα σηκωθεί για 3. Είναι και πρώτη πάσα στον Βρακόπουλο. Πάσα στον Ψάλτου. Ένα εντυπωσιακό καλάθι. Στην τούτα μιας μεγάλης εμφάνισης. Μπορεί να έχει ξεκινήσει νευρικά. Ο Ακαδικός θέλει να καθαρίσει από την αρχή του παιχνιδιού. Καλή άμυνα λοιπόν. Έξω ο Καζιάννης. Βρακόπουλος. Ψάλτου για 3, jump shoot, ναι, το τρίποντο, 35-31, ο καλύτερος επί... Δεν μπόρεσε να πασάρει στον Πατρίκη, καλή άμυνα από τον Τραφαλή. Ο Πουλής ψηλά, ο Ψάλτου, επανέφερε ο Πουλής, τέλος πάντων. Ψάλτου, το κάφωμα και το... Ξεκίνησε από τον Τσικλητήρα Πύλου. Ακόμα ένα καλάθι, 3-3 αν πάει και τη βολή. Ο Ψάλτου πηγαίνει 3-3 στους πόντους. Ο Ακαδικός πάντα έχει τον παίκτη εκείνο που μπορεί να σκοράρει. Να πάρει τα μάνα στις κλάδες του. Πρώτο μήχρονο ήταν ο Βρακόπουλος, 16, ο Ταφαλής με 9. Τώρα τη σκητάλη του σκοραρίσματος τον έχει πάρει ο Μίλαν Ψάλτου. 7. Δηλαδή πάνω από το 80%, πάνω από το δικό τους μέσο όρο πόντων. Εκπληκτική Ταφαλή. Αυτό στον Ψάλτου και ήρθε το κάρφωμα που όλοι περιμένανε. Γεωργιάδης. Ψάλτου βγαίνει, θα σουτάρει για 3. 6 δευτερόλεπτα να πάρει κάποια ενέργεια. Ψάλτου για 3.